Πάμε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, όπως ακριβώς σας ενημερώσαμε πριν το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, να ανοίξουμε ένα παράθυρο στον πολιτισμό, αφήνουμε την πολιτική επικαιρότητα και καλησπέριζουμε τον πρόεδρο του Συλλόγου Ευρυτών, τον κύριο Χρήστο Γαντζιπέμου. Καλώς ορίσατε, κύριε Γαντζιπέμου. Καλησπέρα και σε εσάς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ έτσι, για την καρτερία, την υπομονή, αλλά η μέρα σήμερα έχει συγκεκριμένα γεγονότα τα οποία τρέχουν, οπότε έπρεπε να προβούμε έτσι την δική τους κάλυψη. Όμως είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον το γεγονός ότι γιορτάζεται με μια πολύ μεγάλη εκδήλωση τα 20 χρόνια παρουσίας, ζήμωσης με τα πολιτιστικά δρόμενα της πόλης και τον πολιτισμό της. Τον συνδιαμορφώνεται οι Ευρύτες. Πραγματικά ξεκινήσαμε έτσι μια παρέα να κάνουμε τον Σύλλογο Ευρυτών το 1994 και βρεθήκαμε 20 χρόνια μια συνεχούς έτσι και έντονης παρουσίας στα πολιτιστικά δρόμενα της περιοχής. Από τα πρώτα βήματά μας περάσαμε σιγά σιγά σε άλματα, οργανωθήκαμε, αποκτήσαμε το δικό μας χώρο και είπαμε φέτος να γιορτάσουμε τα 20 χρόνια στο Μέγαρο Μουσικής το Σάββατο στις 13 του μήνα και ώρα 7 το βράδυ με την συνδρομή των αδελφών σωματείων, των Συλλόγων Ευρυτών, δηλαδή της Καβάλας, που είναι ο παλιότερος εξημών των Συλλόγων Ευρυτών, της Ξάνθης, της Δράμας και φέτος για πρώτη φορά θα έχουμε και τον Σύλλογο Σερών, ο οποίος δεν θα έρθει να μας δείξει τις ικανότητες των χορευτικών και πολιτιστικών του τμήματων, αλλά θα έρθει να γνωριστούμε για να ξεκινήσουμε και μια ευρύτερη συνεργασία, ευρύτερη συνεργασία και με τους Σεραίους. Και την χάνει και επιτυγχάνει. Για να δούμε λοιπόν πώς διαμορφώνεται αυτή την εκδήλωση, τι θα περιέχει. Μια εκδήλωση που επαναλαμβάνω πραγματοποιείται το προσεχές Σάββατο 13 του μηνός στις 7 η ώρα το απόγευμα στο Μέγαρο Μουσικής της Κομωτινής. Έχετε φροντίσει να δέσετε τον χώρο με τα δρόμενα που αφορούν στην αλλαγή των εποχών αλλά και στην και σηματοδοτούν και την ζωή σας, ακόμη και από τα παιδικά χρόνια. Έτσι δεν μπορεί να παραλείψουν, δεν θα μπορούσαν να παραλείψουν τα έθιμα όπως η Πυρπυρούνα, η Καμήλα και τα Νυχτέρια. Ναι. Μέσα σε αυτή την προσπάθειά μας, ο κάθε σύλλογος ξεχωριστά έχει αναλάβει και μια περιοχή παρουσίας από την ευρύτερη τη Θράκη και δένει μέσα όλη η εκδήλωση με την συνδρομή και των δρόμενων, τα οποία κατά κύριο λόγο τα παρουσιάζουν τα παιδικά τμήματα του Συλλόγου Ευρυτών Ροδόπης, των δρόμενων που μας κατευθύνουν με βάση τις εναλλαγές του χρόνου. Προσπάθειά μας είναι να μέσα από τον χορό, το τραγούδι, αλλά και τα παραδοσιακά δρόμενα, να δώσουμε το χαρακτήρα έτσι μιας γιορτής ουσιαστικά παραδοσιακής για τη Θράκη. Mm-hmm. Θα πρέπει να πούμε ότι σας ρώτησα και προηγουμένως πριν ξεκινήσει η κουβέντα μας, ότι εκεί συμμετέχει σε αυτή την προσπάθεια από το Σύλλογο Ευρυτών Ροδόπης το αξιόλογο τμήμα των παραστάσεων το οποίο έχετε φτιάξει. Τα τμήματα τα οποία θα συμμετέχουν από την δική μας τη μεριά είναι το τμήμα των παραστάσεων και το εφηβικό. Και το ενώ εφηβικό. Τα μεγάλα τμήματα των παιδιών, τα δύο μεγάλα τμήματα των παιδιών, θα είναι αυτά τα οποία θα συνδράμουν κατά κύριο λόγο στην παρουσίαση των δρομένων, γιατί θέλαμε τα παραδοσιακά δρόμενα να τα δώσουμε μέσα από τα παιδιά πραγματικά, γιατί έχω την αίσθηση ότι αυτή είναι η γενιά που θα έπρεπε να καθοδηγεί την τέλεση αυτών των δρομένων. Από εκεί και μετά το σύνολο των συμμετεχόντων σε αυτήν την παράσταση, σε αυτήν την όλη προσπάθεια, ξεπερνούν τους 180. Χορευτές, παιδιά που συμμετέχουν στα δρόμενα κτλ. Περίπου 180, μάλλον κάτι παραπάνω από 180, πιστεύουμε ότι θα είναι όλοι αυτοί που θα συμμετέχουν και φυσικά η μουσική καθοδήγηση ανοίγει στην Ευρύτικη Ζυγιά, ένα παραδοσιακό μουσικό σχήμα από τον Εύρο. Πολύ ωραία. Ο ευρύτικος πολιτισμός, θα πρέπει να πούμε, διαμορφώνεται στη Ροδόπη όχι μόνο μέσα από τον χορό, αλλά και ίσως την αναβίωση των δρομένων, που είναι βασικό κομμάτι της παράδοσής μας, της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, αλλά και από μία σειρά άλλων εκδηλώσεων, τους οποίους κατά καιρούς παρουσιάζεται και μέσα από τις συνεντεύξεις τύπου, εννοώ, γιατί διάρκεια και ζωή υπάρχει. Και νομίζω έχω και επίσης την εντύπωση ότι πολύ καλή αφορμή στάθηκε γι' αυτό ή αποτελεί και κοινή από την απόκτηση του χώρου, στον οποίο είστε πόσο καιρό εκεί απέναντι από το δικαστικό μέγρο, στον δικό σας χώρο. Στον δικό μας χώρο πρέπει να έχουμε, αν θυμάμαι καλά, από το 2000, περίπου 2000 και. Αυτό το οποίο μας διαφοροποιεί
πέρα από το ότι έχουμε ένα δικό μας χώρο, νομίζω ότι διαφοροποιούμαστε συνολικά από το ότι είμαστε οι μόνοι που έχουμε κατασκευάσει το δικό μας χώρο με ίδιους πόρους. Δηλαδή έχει γίνει μια παραχώρηση του ακινήτου από τη μεριά του ελληνικού δημοσίου και από εκεί και μετά ο Σύλλογος Ευρυτών ανέλαβε και έκτισε το δικό του κτίριο, κάτι που εν πάση περιπτώσει σπανίζει. Στην περιοχή μας δεν το απαντούμε ξανά, αλλά νομίζω ότι σπανίζει και πανελλαδικά ακόμη σαν φαινόμενο. Μέσα από δηλαδή εισφορές μελών και τα λοιπά και μέσα από μια καλή οικονομική οργάνωση από τη μεριά του Συλλόγου μας, μπορέσαμε και κάναμε αυτό το κτίριο εκεί, το οποίο βέβαια σας ενημερώνω ότι έχει και πρόβλεψη για άλλους δύο ορόφους, στους οποίους μακάρι να μπορέσουμε τα επόμενα 20 χρόνια να αποκτήσουμε, γιατί ήδη τουλάχιστον αυτό το οποίο έχουμε κατορθώσει είναι να έχουμε αξιοποιήσει πλήρως το υφιστάμενο κτίριο που έχουμε. Δηλαδή τα 550 τετραγωνικά τα οποία διαθέτει αυτή τη στιγμή ο Σύλλογος Ευρυτών σε αυτό το κτίριο απέναντι από τα δικαστήρια, είναι πλήρως αξιοποιημένο. Ο πρώτος όροφος που είναι ο χώρος όπου μαθαίνουν τους παραδοσιακούς χορούς, το μοντέρνο χορό, είναι ο χώρος όπου έχουμε τα τμήματα εκμάθησης μουσικής, είναι ο χώρος όπου γίνεται το θεατρικό παιχνίδι. Ο χώρος του ισογείου που είναι η γραμματεία, είναι τα κομπιούτερ, είναι ο χώρος των δραστηριοτήτων γενικότερα, είναι ο χώρος δημιουργικός των παιδιών και των μεγαλυτέρων, ένας χώρος συνάθρησης. Και τέλος το υπόγειο που είναι ο χώρος της ενισχυτικής διδασκαλίας, είναι ο χώρος όπου φιλοξενείται μια μικρή συλλογή πολιτιστική, είναι ένας χώρος που έχει πινκ-πονγκ, έχει κουζίνα, έχει τις στολές μας εκεί από τα αρχεία μας. Νομίζω ότι πλέον είμαστε σε θέση να ευελπιστούμε ότι θα κάνουμε και τους άλλους δύο ορόφους για να μπορέσουμε να στεγάσουμε το σύνολο των δραστηριοτήτων μας. Μάλιστα. Άρα ο πολιτισμός μεταφράζει σε μια σειρά δραστηριοτήτων για σας. Αυτό ακριβώς ήθελα να αποτυπώσουμε και σε αυτή μας την κουβέντα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για απόψη και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία, υπενθυμίζοντας στους τηλεθεατές μας ότι η μεγάλη εκδήλωση εορτασμού των 20 χρόνων παρουσίας του Συλλόγου Ευρυτών πραγματοποιείται το Σάββατο στις 7 το απόγευμα στον φιλόξενο χώρο του Μεγάλου Μουσικής Κομωτινίας. Σε ευχαριστώ για ακόμη μια φορά, κύριε Χατζηδάκη. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Όλοι οι Κομωτινέοι μπορούν να έρθουν στο Μέγαρο Μουσικής το Σάββατο να γιορτάσουμε έτσι όλοι μαζί. Δεν έχετε είσοδο, δεν αναφέρετε κάτι. Όχι, βέβαια. Όχι, δεν έχετε είσοδο. Ωραία, να το υπενθυμίσουμε κι αυτό. Στη γιορτή της Στράκης νομίζω ότι δεν έχουν θέσει τέτοιο θέμα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ.